Have you ever needed to print at home just to remember that you don't have a printer? Γεια σας φίλοι μας, κάνουμε unboxing το έγχρωμο laser πολυμηχάνημα της Hewlett Packard Color LaserJet Pro MFP M183FW. Color LaserJet Pro MFP M183FW is a multifunction printer for printing, scanning, copying and faxing. Καλώδιο USB. Διάφορα έγγραφα με οδηγίες χρήσης. 4-toner cartridges, black, cyan, magenta and yellow, offer color printing of up to 600 by 600 dpi. Εδώ είναι οδηγίες πώς να βγάλουμε τον εκτυπωτή από τη συσκευασία του. Καλώδια τροφοδοσίας. Αυτό είναι, νομίζω είναι για Αγγλία. Αυτό είναι για Ευρώπη. Αυτό είναι καλώδιο, τηλεφωνικό καλώδιο. Λοιπόν, ας ακολουθήσουμε τις οδηγίες που μας δείχνουν εδώ. It has a 35-seat automatic document feeder and an A4 scanner of up to 1200 by 1200 dpi. Λοιπόν, να πούμε ότι πρόκειται για ένα πολυμηχάνημα έγχρωμο laser, που σημαίνει ότι είναι εκτυπωτής, είναι σαρωτής και φαξ. Διαθέτει αυτόματο τροφοδότη 35 σελίδων. Έχει δίσκο τροφοδοσίας χαρτιού εδώ για 150 σελίδες λευκές. Όπως είπαμε είναι laser. Black and cyan cartridges have a yield of 1050 pages and yellow and magenta a yield of 850 pages. Από 4 μελάνια, 4 χρώματα, μαύρο, κιανό, ματζέντα και κίτρινο, τα οποία είναι από γραφίτι. Γραφίτι σημαίνει ότι δεν στεγνώνουν, όπως τα μελάνια των inkjet εκτυπωτών, τα οποία θέλουν συνεχή χρήση και συντήρηση. Κατά τη γνώμη μου, ένας λέιζερ εκτυπωτής, λόγω του ότι τα μελάνια του είναι από γραφίτι και δεν στεγνώνουν, είναι καλύτερος για οικιακή χρήση, είναι πιο οικονομικός και πιο αξιόπιστος και μπορείς να έχεις εκτυπώσεις όταν ακριβώς το θέλεις, τη στιγμή που το θέλεις, χωρίς να χρειάζεται να ανησυχείς για την κατάσταση που βρίσκονται τα μελάνια. Εδώ βλέπετε ότι τα αναλώσιμα είναι 4, όσο τα χρώματα των μελανιών που είπαμε. Το κόστος τους είναι γύρω στα 60 ευρώ το μελάνι. Αυτό σημαίνει ότι αν θες να αντικαταστήσεις και τα 4 μελάνια, 4 επί 60 μας κάνει γύρω στα 240 ευρώ, που σημαίνει ότι με την αντικατάσταση των μελανιών στην ουσία αγοράζεις ξανά τον εκτυπωτή. Αλλά αυτό συμβαίνει στην πλειοψηφία των εκτυπωτών που κυκλοφορούν στην αγορά σήμερα. With the cost of each cartridge about 60 euros. Να πούμε ότι η ανάλυση εκτύπωσης είναι στα 600 dpi και η ταχύτητά του είναι γύρω στα 16 σελίδες το λεπτό, με χρόνο πρώτης εκτύπωσης τα 14 δευτερόλεπτα. Ο σαρωτής, όπως είπαμε, είναι αυτός. Έχει ανάλυση 1200 dpi και έχει αυτόματο τροφοδότη για 35 φύλλα, κάτι που εξυπηρετεί πολύ. Εγώ προσωπικά αυτή την δυνατότητα τη χρησιμοποιώ πολύ, γιατί μπορώ να μετατρέψω πολυσέλιδα κείμενα σε PDF, σε ηλεκτρονική μορφή. Επίσης έχει Wi-Fi διπλής μπάντας, dual band,
που σημαίνει ότι μπορεί να συνδεθεί ασύρματα με λάπτοπ και με κινητές συσκευές όπως smartphone, κάτι που διευκολύνει πολύ. Το μόνο που δεν διαθέτει είναι αντιγραφή και εκτύπωση διπλής όψης αυτόματη. Μπορεί όμως να γίνει χειροκίνητα. Λοιπόν, πάμε να τον εγκαταστήσουμε, να τον δοκιμάσουμε, να δούμε πώς τυπώνει και τα λέμε. Wired connections include USB 2.0, fast Ethernet, and a fax port, and wireless capabilities include Wi-Fi and Apple AirPrint. macOS recognizes the printer rather quickly, and you can scan and print without any extra software. In Windows, you will need to download the dedicated HP application to be able to operate the printer to the fullest. Αυτή είναι η πρώτη έγχρωμη εκτύπωση. Είναι τέλεια. Η εγκατάσταση του εκτυπωτή ήταν πανεύκολη. Το macOS, το λειτουργικό σύστημα, τον εντόπισε άμεσα. Δεν χρειάστηκε να κάνω καμία απολύτως άλλη ρύθμιση. Τον έχω συνδέσει στη θύρα Ethernet, ενσύρματη δικτύωση δηλαδή. Το Wi-Fi το έχω απενεργοποιήσει. Οπότε είναι ένας δικτυακός εκτυπωτής, ο οποίος μπορεί να εξυπηρετήσει ολόκληρο το σπίτι. Και αυτή είναι μία εκτύπωση από το κανάλι μας The Spy Me. Αν σας άρεσε το βίντεο αυτό, κάντε εγγραφή, κάντε like, γράψτε μας σχόλια και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. This was another unboxing and a non-sponsored product presentation from the Spy Me Technology series. If you liked the video, please give us a like, subscribe to the channel or leave us your comments. We hope to catch you up in the next video, and until then, please stay safe. This video was filmed on Canon EOS R.